Καλημερίζω τον βουλευτή Πασόκ, τον κύριο Βασίλη Κεγκέρογλου. Καλημέρα, τι κάνετε? Καλημέρα, κυρία Γκυράκη, και εσάς και στους φίλους και τις φίλες που μας ακούνε από τη συχνότητα του 984. Λοιπόν, θέλω να μας ενημερώσετε για δύο θέματα. Το ένα θέμα έχει να κάνει για την άμεση αντικατάσταση των ασθενοφόρων των κέντρων υγείας, ορεινές ή μη ορεινές περιοχές της Κρήτης, και από την άλλη σαφέστατα εργάτες γης, εκείνο το άλλο το μείζον θέμα, μάλιστα την επιστολή διαμαρτυρίας των Αγροτικών Συλλόγων Κρήτης Μεσσηνίας, τα λέγαμε τις προηγούμενες ημέρες με τον Γενικό Γραμματέα του Ενιαίου Αγροτικού Συλλόγου Ιεράπετρας, τον κύριο Βιεννητάκη. Εσείς την θέσατε υπόψη των αρμόδιων υπουργών για άλλη μία φορά στη Βουλή. Αλλά αυτό το μήνυμα το οποίο παίρνουμε από όλες τις περιοχές της Κρήτης και τους αγροτικούς συλλόγους είναι ότι ή έχουν μπερδευτεί ή δεν θέλουν να το λύσουν αυτό το θέμα με τους εργάτες γης. Δεν ξέρω τι ακριβώς σημαίνει, κύριε Κεγκέρογλου. Ξεκινώντας από αυτό το μείζον θέμα, θα συμφωνήσω με τη διαπίστωση που υπάρχει από την πλευρά των παραγωγών ότι η πολιτική ηγεσία του Υπουργείου Αγροτικής Ανάπτυξης αλλά και η συναρμόδιοι υπουργοί. Έτσι, γιατί δεν εμπλέκεται μόνο ένα. Βεβαίως. Ή δεν έχουν κατανοήσει το πρόβλημα ή δεν θέλουν να το λύσουν. Και το λέω αυτό με βεβαιότητα, γιατί έχει τεθεί κατ' επανάληψη το ζήτημα από την αρχή και της έλλειψης εργατών γης, αλλά και της γραφειοκρατικής διαδικασίας η οποία υπάρχει λόγω του ότι τα προηγούμενα χρόνια δεν χρειαζόταν η ευκολία στην μετάκληση, να το πω απλά, λόγω του ότι υπήρχε εργατικό δυναμικό στην πατρίδα μας ήδη. Τώρα όμως, όπως γνωρίζετε, εδώ και ένα χρόνο έχουν φύγει όλοι οι εργάτες που δούλευαν, ή σχεδόν όλοι, τα προηγούμενα χρόνια, και έχουν πάει για Ιταλία και Ισπανία, λόγω του ότι το καθεστώς εκεί ήταν ευνοϊκό. Εδώ δεν είχε γίνει καταγραφή πέρα από αυτή που έγινε για να εμβολιαστούν και δεν δόθηκαν άδειες εργασίας στους εργαζόμενους που ήδη είχαν εκπαιδευτεί και είχαν εναρμονιστεί με συγκεκριμένες παραγωγικές διαδικασίες. Κύριε Κεγκέρογλου, είναι το ΙΠΑΤ, δηλαδή το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων, είναι το εργασίας, είναι το εξωτερικών και είναι και το μετανάστευσης, Ακριβώς. Θα σας πω τη διαδικασία μετάκλησης. Ζητάει ένας παραγωγός τρεις εργάτες, πάνε στην πρεσβεία, κάνουν ραντεβού και δίνει ένα. Και τον ένα λέει μετά από ένα μήνα θα φύγεις. Όταν μετά από δύο μήνες θα φύγεις. Στην ουσία εισπράττει τα παράβολα το ελληνικό δημόσιο και δεν διευκολύνει τη διαδικασία μετάκλησης, χωρίς λόγο κόβονται οι εργαζόμενοι. Αυτά είναι παραδείγματα. Αλλά το συνολικό πρόβλημα δεν αντιμετωπίζεται και γι' αυτό υπάρχουν πάρα πολλά ζητήματα που θα μπορούσε η κυβέρνηση να τα έχει επιλύσει. Θα σας πω ένα. Στα κέντρα προσφύγων, είτε αφορά πρόσφυγες που έχουν κάνει αίτηση για άσυλο, είτε αφορά πρόσφυγες οι οποίοι απορρίφθηκε η αίτησή τους και μπορούν να επιστρέψουν ή να εργαστούν, για μένα την πρώτη κατηγορία υπάρχει υποχρέωση, ας το πω, είναι χαρακτηριστικό παράδειγμα, κάθε εβδομάδα να παρουσιάζονται στο κέντρο φιλοξενίας και να δίνουν το παρόν και να τους παίρνουν τα δαχτυλικά αποτυπώνηματα για να μην υπάρχει παράνομη διαφυγή τους σε άλλη χώρα ή δεν ξέρω για ποιο λόγο. Αυτό έχει εντοπιστεί ότι είναι μεγάλο πρόβλημα, επειδή τα κέντρα είναι στην υπηρετική χώρα, στην Κρήτη δεν μπορούν να εργαστούν αυτοί οι άνθρωποι. Δεν μπορούν. Διότι δεν μπορούν να έρθουν για πέντε μέρες, να γυρίσουν, να δώσουν το παρόν. Ζητήσαμε λοιπόν να δίνουν το παρόν στο εγκύτερο αστυνομικό τμήμα. Κάτι πολύ απλό. Με βάση την κοινή λογική αυτό πάει. Τμήμα. Ναι. Και ενώ υπάρχουν λοιπόν διαθέσιμοι από αυτούς που φιλοξενούμε για να έχουν εισόδημα και να μην έχουν και ανάγκη στο κάτω-κάτω της γραφής την κρατική επιχορήγηση ή φροντίδα. Να έχουν οι ίδιοι εισόδημα. Και αυτή την ευελιξία δεν την έχει η πολιτική ηγεσία των Υπουργείων, και εδώ είναι κυρίως του μετανάστευση, για να δώσει τη δυνατότητα κάπου σε 2.000 άτομα που είναι σε αυτή την κατάσταση, τουλάχιστον που έχουν ζητήσει να εργαστούν. Στην υπόλοιπη Ελλάδα δηλαδή αυτό γίνεται πράξη?
στην υπόλοιπη χώρα μπορούν να εργαστούν, διότι αν είναι κοντά στο κέντρο, μόνο αν είναι κοντά στο κέντρο, μάλιστα, μπορούν να πάνε να παρουσιαστούν στη βδομάδα πάνω να δώσουν το παρόν. Σας το λέω ως απλό παράδειγμα. Από εκεί και πέρα έχουμε σε εξέλιξη την φετινή ελοκομική περίοδο, διότι πέρα από τα θερμοκήπια και τις πάγιες εργασίες που έχουμε, και η απασχόληση είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό στα θερμοκήπια και στα άλλα. Ο παράγοντας άνθρωπος είναι κρίσιμος, δεν μπορεί να γίνει παραγωγή. Τα το οίκομα θα τα διαχειριστούμε, αποκλείεται. Έχουμε την ελαιοπαραγωγή, η οποία είναι σε εξέλιξη. Φέτος, μετά από πολλά χρόνια, έχουμε καλή σοδιά και καλή τιμή, παρότι υπάρχει μια ανασφάλεια αν θα κρατηθεί ή όχι, αλλά δεν έχουμε το εργατικό δυναμικό. Και αυτό το απλό πράγμα έπρεπε να το έχει διασφαλίσει η κυβέρνηση, γιατί δεν είναι κεραυνός εν αιτρία. Μάλιστα. Από πέρυσι φωνάζουν οι παραγωγοί. Σαφέστατα. Οπότε λέτε και καταλήγετε εσείς στο ή δεν ξέρουν ή δεν θέλουν. Ακριβώς. Το πρώτο λοιπόν μπορεί να απορριφθεί. Άσχημο είναι ή επικίνδυνο είναι και το ένα και το άλλο. Ναι, ναι. Το πρώτο μπορεί να απορριφθεί, γιατί έχουν πληροφόρηση από όλους και έχουν και από τους κυβερνητικούς βουλευτές. Οι κυβερνητικοί βουλευτές έχουν ενημερώσει τις πολιτικές διευθύνσεις. Άρα λοιπόν πρέπει έστω και τώρα να δώσουν μια διέξοδο στο πρόβλημα και με το ανθρώπινο δυναμικό που είναι στην πατρίδα μας να έχει την ευελιξία να εργαστεί, και βεβαίως με αυτούς οι οποίοι έχουν ζητηθεί για να έρθουν με μετάκληση και να αφήσουν οι πρεσβείες το ότι έλα ραντεβού μετά από 3 μήνες. Υπάρχει mail που εστάλθηκε σε παραγωγό στην Ιεράπετρα μετά από αίτημα για να πάρει 5 εργάτες από την Ινδία. Λέει, όταν θα έχουμε ευχέρεια θα ασχοληθούμε με το αίτημά τώρα, σας. Τώρα κύριε και κύριο Γλου, αυτό το οποίο συζητάμε, πώς έρχεται να κουμπώσει με εκείνη την άλλη είδηση και τα ευχολόγια από το ΙΠΑΤ ότι εγκρίθηκε από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή το ελληνικό εθνικό στρατηγικό σχέδιο για τη νέα κοινή αγροτική πολιτική 23-27. Το λέω με την έννοια ότι την ώρα που αντιμετωπίζει τέτοια προβλήματα ο πρωτογενής τομέας και δεν ξέρει τι να κάνει, εμείς ερχόμαστε με ευχολόγια και λέμε κάτι άλλο. Γιατί λέει με μια προσπάθεια του Πρωθυπουργού, δεν την αμφισβητώ, αλλά λέω πως το ένα με το άλλο δένει. Διασφαλίστηκαν πόροι 19,3 δις ευρώ για το πολυετές δημοσιονομικό πλαίσιο 21-27, καθορίζοντας ταυτόχρονα και το χρηματοδοτικό πλαίσιο για τη νέα προγραμματική περίοδο 23-27. Τι θέλουν να πούνε, δεν έχω καταλάβει. Δυστυχώς υπάρχει τεράστιο πρόβλημα με τη νέα ΚΑΠ. Δυστυχώς, αυτό που μετεπαίνουν και διθυράμβων παρουσιάζεται δεν είναι ότι καλύτερο. Πρώτα απ' όλα είναι μειωμένες οι χρηματοδοτήσεις σε σχέση με το προηγούμενο. Mm-hmm. Δεν διασφαλίστηκαν εκ του μηδενός. Είχαμε 21 δις και έγιναν 19 ακόμα τόσο. Αλλά σε κάθε περίπτωση το πρόβλημα είναι μεγάλο, διότι οι συνδεδεμένες ενισχύσεις, που είναι μια αντίρρητη ανάγκη μετά την διατροφική κρίση και την ανασφάλεια η οποία υπάρχει στην Ευρώπη, και έπρεπε να αυξηθούν κατακόρυφα οι συνδεδεμένες ενισχύσεις, δυστυχώς δεν έγινε αναμόρφωση της κοινής αγροτικής πολιτικής, δεν προσαρμόστηκε δηλαδή στα νέα δεδομένα. Και οι επιδοτήσεις είναι ανοιχτές και άσχετες από την παραγωγή. Θα έπρεπε σε ένα ποσοστό να συνδεθούν με την παραγωγή. Να πούμε το κλασικό παράδειγμα για την κριτική σταφίδα, τη Σουλτανίνα. Δυστυχώς δεν εντάχθηκε στις συνδεδεμένες ενισχύσεις, όπως έγινε με την Κορινθιακή, παρά τα αιτήματα, παρά τις διαμαρτυρίες και τον βουλευτικό έλεγχο που ασκήσαμε. Και αυτό σημαίνει την οριστική ταφόπλακα. Είναι επίσης για το ποιοτικό ελαιόλαδο αλλά και τα άλλα προϊόντα που παράγονται στην Κρήτη, η ΚΑΠ δεν είναι ό,τι καλύτερο, γιατί δεν ενισχύει την ποιοτική παραγωγή, δεν ενισχύει την παραγωγή γενικότερα. Ναι, και έρχονται και 1000 άλλα, η χρωματική αυτή επισήμανση, όχι η χρωματική, χρωματιστή επισήμανση, το Nutri-Score, το περίφημο και το τι έχει γίνει. Άντε να δούμε και 30 του μήνα που στις Βρυξέλλες θα γίνει η συνάντηση των παραγωγών και του ΑΡΕΠΟ με το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, τι θα βγει από αυτή την ιστορία και να δούμε τι θα προωθηθούν τελικά, πόσα προϊόντα. Τίποτα δεν θα βγει, κάθε κάποια χειρότερα. Κάθε κάποια χειρότερα, πιστεύετε. Ναι, αυτή η ΚΑΠ είναι χειρότερη από την προηγούμενη, δυστυχώς.
Γιατί η Ευρώπη δεν αντιλαμβάνεται η γεραιά Ήπειρος, όπως έχει ονομαστεί, είναι τώρα γερασμένη ως προς τα αντανακλαστικά της κρίσης. Δεν αντιλήφθηκε ότι, και δεν αντιλαμβάνεται ότι τούτη την ώρα υπάρχει τεράστιο πρόβλημα με την παραγωγή στην Ευρώπη και συνδέεται με το προηγούμενο γεγονός. Δεν αντιλαμβανόμαστε στην Ελλάδα ούτε στην Ευρώπη ότι το ανθρώπινο δυναμικό είναι ένας κρίσιμος παράγοντας, ότι η παραγωγή είναι το άπαν και μένουμε στις επιδοτήσεις. Μάλιστα. Καλά, αυτές οι επιδοτήσεις πώς βγαίνουνε και δίδονται πλέον περισσότερο ασύνδετα από ότι στο παρελθόν. Mm-hmm. Και δεν λέμε βέβαια όλες οι ενισχύσεις να πηγαίνουν συνδεδεμένες με την παραγωγή, αλλά ένα σοβαρό ποσοστό για να διασφαλίζουμε και μείωση του κόστου παραγωγής. Δυστυχώς ο παραγωγικός κόσμος... Αυτοί που παράγουν σήμερα είναι οι πλέον ζημιωμένοι. Οι πλέον ζημιωμένοι. Είτε είναι χτινοτροφία, είτε είναι αγροτική παραγωγή, είναι ζημιωμένοι. Και δυστυχώς ο παραγωγικός κόσμος θα τα βρει μπροστά του. Είναι καλύτερα να μην καλλιεργείς παρά να καλλιεργείς. Εννοώ οικονομικά. Ναι, αλλά δεν είναι αυτό ο ρόλος της κοινής αγροτικής πολιτικής. Ο ρόλος της κοινής αγροτικής πολιτικής από τότε που συστάθηκε και είναι η πρώτη κοινή πολιτική της Ευρώπης είναι να ενισχύει την παραγωγή και το εισόδημα των αγροτών που παράγουν. Χρειάστηκαν αρκετά χρόνια και διαχρονικά με τη βοήθεια όλων των πολιτικών δυνάμεων το καταφέραμε αυτό και το γυρίσαμε και κάναμε στροφή και γίνανε οι αγρότες του καναπέ οι περισσότεροι. Η πραγματική παραγωγή δεν μπορεί να πληρωθεί αυτή την ώρα, δεν μπορεί να αμυφθεί αυτή την ώρα, δεν μπορεί να ζήσει με ευκολία ο πραγματικός αγρότης, έτσι όπως το λέτε, εξαιτίας του ότι υπήρξαν αυτά τα ευτράπελα. Και είναι πολύ μεγάλο το κεφάλαιο, γιατί θα πάμε σε όλα αυτά που κουβεντιάζαμε χρόνια πριν μεταξύ του Βορρά και του Νότου, της Ανατολής και της Δύσης, του Βορρά και του Νότου του δικού μας, το τι κάναμε, το τι δεν κάναμε. Αλλά η ουσία είναι, προλαβαίνουμε, είναι το τελευταίο που σας ρωτάω και θέλω να πάμε στα ασθενοφόρα. Προλαβαίνει κάποιος κάτι να γλιτώσει, αυτό ρωτάω μόνο. Ναι, στην εφαρμογή της κοινής αγροτικής πολιτικής, εφόσον δεν υπάρξουν τροποποιήσεις από τα καμπανάκια που έχει ακούσει η Ευρώπη. Στην εφαρμογή σε εθνικό επίπεδο δίδονται αρκετά περιθώρια ούτως ώστε να στραφεί και προς την παραγωγή η ενίσχυση προκειμένου να μειωθεί το τεράστιο κόστος παραγωγής που υπάρχει σήμερα και είναι εμπόδιο για να συνεχιστούν καλλιέργειες. Ωραία. Τι σημαίνει ακριβώς με τα ασθενοφόρα ορεινών ή μη ορεινών περιοχών, φθαρμένα λάστιχα για άλλη μια φορά? Υπάρχει εδώ και καιρό σε εξέλιξη ένας διαγωνισμός που αφορά τα ασθενοφόρα για τα κέντρα υγείας της 7ης ΥΠΕ, 14 τον αριθμό, λόγω του ότι υπάρχει αφενός παλαιότητα πολύ μεγάλη σε πολλά από τα ασθενοφόρα. Έχουμε από 800 μέχρι 1000 χιλιόμετρα ασθενοφόρα που είναι ακόμα στους δρόμους και βεβαίως γιατί υπάρχει ανάγκη να έχουμε σύγχρονα ασθενοφόρα ειδικών συνθήκων για τις ορεινές περιοχές 4x4, και οχήματα τα οποία θα μπορούν και με συνθήκες δύσκολες, χιόνι και κακοκαιρία, να ανταπεξέλθουν στις ανάγκες. Αυτός ο διαγωνισμός λοιπόν καθυστερεί χαρακτηριστικά και έτσι με αφορμή την πόσο δηλαδή έχει καθυστερήσει. Από το κέντρο υγείας Πηλίου. Πόσο έχει καθυστερήσει δηλαδή? Κοιτάξτε, το καλοκαίρι είπαν ότι τον 7ο μήνα του 21, για να καταλάβετε, είχαν ολοκληρωθεί οι διαδικασίες προσφορών κλπ. Έχουμε λοιπόν πάνω από 1,5 χρόνο. Μάλιστα. Πάνω από 1,5 χρόνο. Θα έπρεπε τουλάχιστον εδώ και ένα χρόνο να έχει ολοκληρωθεί. Εμείς πιέζουμε λοιπόν, ούτως ώστε να τελειώσει αυτή η ταλαιπωρία, να έχουμε ασθενοφόρα που δεν μένουν στους δρόμους και που μπορούν να ανταπεξέλθουν στις δύσκολες συνθήκες ορεινών ή μη ορεινών περιοχών, αλλά και να αντικατασταθούν τα ασθενοφόρα που έχουν πάρα πολλά χιλιόμετρα και έχουν συνεχείς βλάβες. Να σας ευχαριστήσω, θέλω. Και εγώ και να σας καλημερίσω. Και ας ελπίσουμε ότι ο κύριος Πλεύρης, τον οποίο απευθυνθήκαμε στη συγκεκριμένη ερώτηση, θα ζητήσει τουλάχιστον να ενημερωθεί γιατί καθυστερεί η διαδικασία. Καλημέρα σας, κύριε Κικερόγλου. Να είστε καλά.